Είναι πια μια άλλη Μαρία. Μπορεί να κοιτάζεται στον καθρέφτη με χαρά και να νιώθει καλά. Το χαμόγελό της είναι πια όμορφο, καθαρό και λαμπερό. Τώρα δηλαδή που πήρα τα πάνω μου και πήρα και τα κιλά μου, έχω επιτέλους και το χαμόγελο που θα ήταν όνειρο για μένα. Η 30χρονη τον περασμένο Φεβρουάριο κάθισε στον καναπέ της εκπομπής για να μας μιλήσει για την νευρική ανορεξία με την οποία πάλευε για 15 χρόνια. Μετά από πολλή αγώνα και εξαιρετικά δύσκολες καταστάσεις, στάθηκε και πάλι στα πόδια της. Ένα μεγάλο της όνειρο όμως ήταν να μπορεί να χαμογελά άνετα, χωρίς να ντρέπεται, καθώς αντιμετώπιζε τεράστιο πρόβλημα με τα δόντια της. Τώρα πια όλα έχουν αλλάξει για εκείνη. Λόγω της υγείας μου, το έχω αρκετά χρόνια από 15 και λόγω των οξέων. Είχαν χαλάσει τελείως, είχαν φαγωθεί τα ούλα. Στην κλινική που ήμουνα μέσα έσπασαν και τα δύο τα μπροστά και ντρεπόμουν να χαμογελάσω. Πέρα δηλαδή από το σώμα το καχυκητικό που είχα, δεν μπορούσα να χαμογελάσω. Ο οδοντίατρος Γιώργος Ανδρίτσος, συγκινημένος από την ιστορία της Μαρίας, επικοινώνησε με την εκπομπή και προσφέρθηκε να τη βοηθήσει αφιλοκερδώς. Ήταν αρκετά συγκινητική η ιστορία της Μαρίας και προτίθεται να της ξαναχαρίσω το χαμόγελο που έχασε με αυτή την περιπέτεια της υγείας της. Κυρία Ανδρίτσο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τίποτα, να είστε καλά. Έχω αφήσει τα στοιχεία μου κιόλας. Ήταν αδύνατο να τα φτιάξω, γιατί όπως γνωρίζετε έχουμε έρθει από τα Γιάννενα, έχουμε 2 ενίκια, ούτε στα όνειρά μου δεν θα το φανταζόμουν. Και ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, από την εκπομπή βρέθηκε ο Γιώργος. Ξεκινήσαμε για το χαμόγελο και ο Θεός έφτιαξε όλο μου το στόμα. Όλα τα δόντια είχαν διαβρωθεί. Οπότε στην ουσία 29 δόντια ήταν κατεστραμμένα, άλλα περισσότερο και άλλα λιγότερο. Οπότε εμείς στην ουσία έπρεπε να την ανακουφίσω από τον πόνο και να σχαρίσω ένα υγιές στόμα. Η Μαρία μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα απέκτησε το χαμόγελο που πάντα επιθυμούσε. Η ψυχολογία της ανέβηκε, ενώ έφτασε και στα κιλά που της είχαν πει οι γιατροί της. Κατέβηκα για το Πάσχα στα Γιάννενα, με θυμόταν με παλιά, με ούλα χαλασμένα, με τα δόντια μου σε άσχημη κατάσταση. Χαμογελούσα, γυάλιζε το στόμα μου, δεν με πίστευαν, μου έλεγε έγινες άλλος άνθρωπος. Είχα φτάσει στα 31. Πέρασα πάρα πολύ δύσκολα, αλλά είναι ώρα να χαμογελάσουμε. Δεν τα αφήνω πίσω και τα ξεχνάω. Μαράκι, θέλω πολύ να τον ευχαριστήσω τον κύριο Γιώργο Ανδρίτσο, ο οποίος σε βοήθησε να ξαναβρεις το χαμόγελό σου. Έκανε τρομερή δουλειά. Ένας νέος επιστήμονας προσφέρθηκε, πήρε τηλέφωνο στην εκπομπή, μπράβο του, γιατί η διαδικασία πρέπει να ήταν μακρά, τα δόντια πάρα πολλά. Και να τονίσουμε ότι ξεκινήσαμε για το χαμόγελο και αφιλοκερδός ο άνθρωπος μου έφτιαξε όλα τα δόντια, χωρίς πόνο. Ώρες ατελείωτες, ήθελε την τελειότητα. Και μέχρι βράδυ, 10-11 η ώρα, μου έλεγε έχεις κουράγιο για ένα ακόμα, έχεις κουράγιο για άλλο μαράκι, αντί να το πω εγώ αυτό. Τέτοιον άνθρωπο δεν έχω ξαναδεί. Είναι νέο παιδί και είχε τη διάθεση να σε βοηθήσει. Μπράβο του.